Ρίγη συγκινήσεως ένιωθα καθ' όλη τη διάρκεια αυτής της συγκλονιστικής και συναρπαστικής εκδηλώσεως. Τότε, το 1995, βέβαια δεν ήμουνα εδώ, αλλά όταν ήρθα και επισκέφτηκα αυτόν τον αγιασμένο όντως τόπο, την πρώτη φορά είπα στα παιδιά ότι είναι πανευτυχείς όσοι περνούν από αυτό το χώρο. Δεν γνώριζα τις λεπτομέρειες της δημιουργίας της κατασκηνώσεως από την πρώτη μέρα που ήρθα εδώ. Έμαθα με τα ταύτα από τον πατέρα Σωτήριο και γενικότερα από όλους όσοι ασχολούνταν και ασχολούνται μέχρι σήμερα με την κατασκήνωση, τα της φρικτής και φοβερής πυρκαγιάς, η οποία κατέστρεψε τα πάντα. Σήμερα λοιπόν δεν γιορτάζομαι τη συμφορά. Σήμερα γιορτάζομαι την πίστη, γιορτάζομαι τη δύναμη της ψυχής, γιορτάζομαι την ελπίδα, την ομοψυχία, το μεγαλείο των καρδιών. Σήμερα γιορτάζομαι το γεγονός ότι αν όλα να χαθούν, πώς λέγει ο ποιητής, χαρές και πλούτη να χαθούν και τα βασίλεια και όλα, τίποτα δεν είναι αν η ψυχή μένει αισθητή και ολόρθη. Βλέπετε ότι αυτά τα πεύκα τα οποία έμειναν από την φρικτή και φοβερή πυρκαγιά που κατέστρεψε τα πάντα στο πέρασμά της, έχουν να μας πούν πολλά, να μας πούν και να μας μαρτυρήσουν για τον αγώνα από την πρώτη μέρα που έκανε ο αείμνηστος και αγιασμένος πατήρ Χαρίτων ο Πνευματικάκης με τους συνεργάτες του, που συνέλαβε αυτό το όραμα, αυτός ο μέγας πατήρ της Εκκλησίας, ο μεγάλος αυτός εκκλησιαστικός άνδρας, που ευτύχησε η Πάτρα να τον έχει ιεροκήρυκα, που συνέλαβε αυτό το όραμα σε αυτό το χώρο, που συνδυάζει το βουνό και τη θάλασσα, να τον προσφέρει στα παιδιά για να μάθουν να ζουν με το θέλημα του Θεού, να αγαπούν την Εκκλησία, να αγαπούν την πατρίδα, γιατί ήταν ένας φλογερός και λαμπρός ιεροκήρυκας, που γι' αυτόν μιλάει ολόκληρη η Φίλιος πλέον, που άφησε τα κοκαλά του εκεί στην Ήπειρο της Αφρικής για να συνεχίσουν και με τα ταύτα και η διάδοχή του. Αυτός λοιπόν ο άνθρωπος που ενεπνεύσει αυτή την μεγάλη, την ωραία ιδέα και έγινε ο ιδρυτής αυτής της κατασκηνώσεως, αυτός έδωσε με την προσευχή του και τη δύναμη στην ώρα της οδύνης. Το άκουσα προηγουμένως. Είναι ο τόπος. Έχουμε τον τόπο. Δεν χάθηκε τίποτα. Ήταν ο τόπος, ήταν και οι ψυχές. Ξέρετε, οι μεγάλες δυσκολίες ενώνουν τους ανθρώπους. Το έναυσμα του ηρωισμού έχει γραφεί και έχει υποθεί, είναι η δυσχέρεια. Αυτή λοιπόν ήταν μια μεγάλη δυσχέρεια και έδωσε τη δύναμη, την ηρωική, να βγει να ξεπηγάσει από τις καρδιές. Με τον πατέρα Σωτήριο, με τον τότε Γεώργιο, τον πατέρα Χαρίτωνα, με όλους εσάς, με όλους και όλες όσοι μίλησαν προηγουμένως σε αυτή την επαιτειακή εκδήλωση μέσα από τα βίντεο τα οποία προευλήθησαν. Ο Θεός μας δοκιμάζει, το ξέρετε πάρα πολύ καλά. Δοκιμάζει την πίστη μας, την υπομονή μας, την αντοχή μας και μας δίνει ακόμα περισσότερα από όσα μας έχει δώσει. Την ιστορία του Ιώβ την ξέρετε, την έλεγα και προημερών. Είχα πάει σε ένα χωριό που κάηκαν πολλά σπίτια, ο ναός, από την πυρκαγιά των προηγουμένων ημερών, πρώτης Παναγίας δηλαδή, που ήταν κάτι φοβερό. Το έλεγα λοιπόν και στους ανθρώπους εκείνους. Είχε τα πάντα, ήταν ευσεβής, έχασε τα πάντα, έχασε την υγεία του και οι άνθρωποι τον περιήβριζαν, οι φίλοι του, ακόμα και η γυναίκα του, να βλασφημίσει το όνομα του Θεού ή το όνομα Κυρίου ευλογημένων, έλεγε, από του νυν και έως του αιώνος. Και όταν άρχισε αυτή η εκδήλωση ακούστηκε «Δόξα το Θεό πάντων ένεκεν». Πώς να μην δοξάζει κανείς το Θεό όταν μετά από μια τόσο μεγάλη καταστροφή, αλήθεια εσείς οι παλαιότεροι που τη ζήσατε, τα παιδιά
Μου έκανε εντύπωση το παιδί που παρουσίαζε την εκδήλωση, ο γιος του πατρός Γρηγορίου Κόρδα. Τι ωραία που τα είπε, αλήθεια, τον συγχαίρω. Και όλα τα παιδιά τα οποία παρουσίασαν το πρόγραμμα Αγόρια και Κορίτσια. Τι ωραία λοιπόν που έλεγε, σαν να είχε γεννηθεί τότε, σαν να ζούσε στην εποχή εκείνη. Βλέπετε, η ζωή μας είναι μια συνέχεια. Ζούμε μέσα όχι από τις αναμνήσεις, αλλά από τις διηγήσεις. Μεταφερόμεθα με την ψυχή μας και την καρδιά μας στο παρελθόν. Ζούμε τους αγώνες εκείνων οι οποίοι αγωνίστηκαν για να απολαμβάνουμε εμείς σήμερα όλα τα αγαθά. Ζούμε μέσα από τη θυσία τους, βλέπουμε στα μάτια τους το τι έζησαν και εμπνεόμαστε. Έτσι και αυτά τα παιδιά, Πάτερ Σωτήριε, και όλοι, και ο κύριος πρόεδρος εδώ της ΓΕΧΑ και ο προηγούμενος πρόεδρος, ο κύριος Νικόλαος, τον οποίο εθαύμασα προηγουμένως με τη συγκίνηση, και ο Μαρίνος που ήταν έτοιμος να βάλει τα κλάματα, έβλεπα τα δάκρυά του να τρέχουν από τα μάτια του, και όλοι όσοι μίλησαν. Είναι λοιπόν ένα μεγαλείο ψυχής και καρδιάς. Θα ήθελα από τα βάθη της ψυχής μου μαζί σας να δοξολογήσω το Θεό, ο οποίος μέσα από τις τάχτες έδωσε αυτή την μεταμόρφωση σε αυτό το χώρο και έγινε ακόμα καλύτερος, ώστε μέσα σε αυτό το χώρο τα παιδιά να απολαμβάνουν όχι μια εξωτερική αναψυχή, μια βόλτα ή μια κατασκήνωση κοσμική, αλλά μια κατασκήνωση όπως επάνω στο Θαβόρ που ζήτησαν οι Απόστολοι να κάνουν εκεί τις σκηνές. Εδώ λοιπόν σε αυτό το χώρο είναι η κατασκήνωση σαν να ζουν τα παιδιά πάνω στο Θαβόριον όρος και να βλέπουν και το βλέπουν το άκτιστο φως της μεταμορφώσεως του Κυρίου. Θα ήθελα λοιπόν μαζί σας να ευχαριστήσω όλους εκείνους οι οποίοι αγωνίστηκαν και είτε βρίσκονται στον ουρανό να τους αναπαύει ο Θεός. Θα είναι η προσευχή μας αδιάλειπτη για να τους αναπαύει εν τη αγύρω μακαριότητή Του. Αλλά και για εκείνους οι οποίοι ζουν, για όλους εσάς, τους παλαιότερους οι οποίοι αγωνιστήκατε, τους κατασκηνωτάς, και ο πατήρ Ανδρέας εδώ που μίλησε πολύ ωραία μέσα στο βίντεο και όποιοι άλλοι. Όλους εσάς που αγωνιστήκατε για να έχουμε αυτό το σπουδαίο αποτέλεσμα. Να ευχαριστήσω από τα βάθη της ψυχής μου, γιατί είσαστε η ομορφιά της Μητροπόλεως μας. Είσαστε το ωραίο λίμα. Είσαστε τα παιδιά τα οποία δίνετε ζωή, δίνετε δύναμη, δίνετε χαρά στο Μητροπολίτη και γενικά στην τοπική μας εκκλησία. Λέω πολλές φορές, τι θα ήμασταν αν δεν ήταν τα πρόσωπα τα δικά σας, οι καρδιές σας, αν δεν ήταν αυτοί οι πατέρες που αγωνίστηκαν και αυτοί οι πατέρες που αγωνίζεστε τώρα. Σας ευχαριστώ λοιπόν από τα βάθη της ψυχής μου, γιατί έχετε αυτά τα παιδιά στα χέρια σας και τα γαλουχείτε, γιατί σήμερα η πατρίδα μας έχει ανάγκη από τέτοιους ανθρώπους. Βλέπετε, χάθηκαν τα πάντα. Πήρε ο κατήφορος και παρέσυρε αξίες, παρέσυρε θεσμούς και τόσα άλλα. Κάνετε λοιπόν μια αντίσταση και σας ευχαριστώ πάρα πολύ από τα βάθη της ψυχής μου. Να είστε λοιπόν καλά, να είστε ευλογημένοι και να συνεχίσετε το έργο αυτό προς δόξαν Θεού, προς τιμήν της Υπεραγίας Θεοτόκου και των Αγίων Μαρτύρων, γιατί εδώ δίδεται μια μαρτυρία μέσα από μάρτυρες της ζωής και της αγάπης που τους έχει ανάγκη όχι μόνο η Εκκλησία αλλά και η κοινωνία μας σήμερα. Πάτερ Σωτήριε, εσείς εζήσατε τότε αυτά τα γεγονότα, εσείς μαζί με τους λαϊκούς συνεργάτες σας πήγατε μπροστά, ο τότε Γεώργιος, ο αγαπητός μας πατήρ Χαρίτων, και βιάζεται, και τώρα μου έλεγε η ευθύνη, βλέπετε, έχετε όλοι αυτό το αίσθημα της ευθύνης. Να φύγω, λέει, έχω δουλειά, θα αργούμε τώρα, να πάει εκεί που τον έχει ορίσει η Εκκλησία να κάνει την διακονία του. Λοιπόν αυτό εμπνέονται τα παιδιά σας μέσα σε αυτή την κατασκήνωση.
την αίσθηση της ευθύνης έναντι Θεού και ανθρώπων. Πού θα το βρούμε τέτοιο ήθος? Πού θα το βρούμε τέτοιο ήθος? Το θυσιαστικό ήθος, την αγάπη, την ενότητα μεταξύ μας. Αυτά τα παιδιά έχουν ενότητα, αγάπη και διατηρείται αυτή η ενότητα και η αγάπη και θα περάσει στις γενναίες των γενεών. Να φέρνετε και τα παιδιά σας και τα παιδιά των παιδιών σας εδώ σε αυτή την κατασκήνωση, στο χώρο του Θεού, για να παίρνουν αυτά τα μηνύματα και να αγωνίζονται στη ζωή. Η ζωή χρειάζεται αγώνα. Η Εκκλησία μιλάει για το ασκητικό βίωμα. Λοιπόν, τι άλλο βίωμα ασκητικότερο από αυτό που ζήσαμε απόψε μέσα από αυτή τη γιορτή και από αυτές τις προβολές. Να είστε λοιπόν πάντα καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ γιατί μου δώσατε την ευκαιρία να ζήσω και εγώ μαζί σας αυτό το γεγονός σαν να ήμουνα παρόν τότε. Φαντάζομαι τη λαχτάρα που θα έζησαν οι άνθρωποι, οι κατασκηνωτές, οι κατασκηνώτριες, τα είπαν εδώ οι κυρίες μέσα από την προβολή που είδαμε. Θα σας πω μόνο τούτο. Μεταφέρθηκα στο γεγονός εκείνο έχοντας την εμπειρία προ λίγων ημερών της μεγάλης φωτιάς που έκαιγε στη Δυτική Αχαΐα και εδώ επάνω στα Σιχενά. Αυτό που έλεγε η κυρία Γκοτσοπούλου το έλεγε για τις πετσέτες ή η πρεσβυτέρα νομίζω που παρουσιάσει η πρεσβυτέρα. Ήμασταν στον Αλυσσό, εγκλωβιστήκαμε μέσα εκεί στην πλατεία και δεν μπορούσαμε να αναπνεύσουμε τώρα στη φωτιά την καινούργια που έγινε, η οποία κατέστρεφε τα πάντα και όντως με πετσέτες μπορούσαμε να αναπνέουμε και τη νύχτα που ξέσπασε η άλλη φωτιά στα Σιχενά στην άλλη μεριά ήταν μια κόλαση, δεν μπορείτε να φανταστείτε. Όσοι ήταν εκεί έζησαν και όλη η Πάτρα έζησε αυτή την κατάσταση. Όταν γινόταν η περιγραφή ότι ο ήλιος είχε χάσει το χρώμα του, αυτό το ζήσαμε και στις προηγούμενες μέρες, στη φωτιά τη Μεγάλη και στην κατασκήνωση του Αγίου Γερβασίου. 7 η ώρα το πρωί που πήγα εγώ, γιατί δεν μπορούσαμε να περάσουμε τη νύχτα, δεν μπορούσαμε να αναπνεύσουμε. Και με πετσέτες και οι πατέρες εκεί που αγωνίστηκαν και τα παιδιά, με πετσέτες στο πρόσωπο για να μπορούμε να αναπνέουμε. Φαντάζομαι λοιπόν, Πάτερ Σωτήριε, Πάτερ Χαρίτων, κύριε Νικόλα Εχαλκιόπουλε και όλοι οι άλλοι όσοι ήσασταν εδώ, Πατήρ Ανδρέας Λαϊκός θα ήσουν και εσύ τότε παιδί, το τι θα ζήσατε, το τι θα βιώσατε και οι κατασκηνώτριες εκείνης της περίοδου, η αρχηγός της κατασκήνωσης, η κυρία Καρτέρη, Δεσποινής Καρτέρη, με τα παιδιά να είναι στο δρόμο, να μην περνάει το τρένο. Φαντάζομαι, μεταφέρομαι στις σκηνές εκείνες που ήταν αντιμετώπισης ηρωική αυτής της καταστάσεως. Λοιπόν, σε αυτούς αξίζει κάθε τιμή, κάθε έπαινος και ένα μεγάλο χειροκρότημα. Μου έλεγε ο Χαρίτων προηγουμένως, Σεβασμιότατε, σαν όνειρο μου φαίνεται αυτό που ζήσαμε 30 χρόνια πριν. Ήταν όμως ένα όνειρο, το οποίο όταν άνοιξαν τα μάτια σας, είδαν να γίνεται από καταστροφή άνθος, να γίνεται μια κατασκήνωση η οποία νομίζω ότι δεν έχει ομοιά της. Θέλω να πιστεύω ότι είναι η ωραιότερα κατασκήνωση. Εγώ τουλάχιστον έτσι πιστεύω. Είναι η ωραιότερα κατασκήνωση, στον ωραιότερο τόπο, με τις ωραιότερες υποδομές που υπάρχουν, αλλά με το ωραιότερο πρόγραμμα και τους ωραιότερους ανθρώπους. Σας ευχαριστώ από τα βάθη της ψυχής μου. Να είστε όλοι καλά. Να ζήσει η κατασκήνωση, να ζήσει η Άγκυρα. Εγώ σας καμαρώνω, σας χαίρομαι, σας ευγνωμονώ για αυτό που προσφέρετε στην Εκκλησία και στην τοπική μας κοινωνία. Όντως, και τελειώνω, όντως εσείς κάνετε πραγματικότητα των Ευαγγελικών λόγων.
ημείς εστέ το άλας της γης, ημείς εστέ το φως του κόσμου. Με τη δύναμη λοιπόν τη φωτιστική σας ζεσταίνετε και φωτίζετε τον κόσμο. Και με την αλιστική σας δύναμη, με το αλάτι δηλαδή, λέω κάποιες λέξεις που δεν τις ξέρουν τα παιδιά, αλλά τις εξηγώ. Το κάνω επίτηδες. Το κάνω επίτηδες για να μαθαίνουμε και λίγο τη γλώσσα. Με τη δύναμη αυτή του άλατος ομορφαίνετε τον κόσμο, τον νοστιμεύετε και τον συντηρείτε για να μην σαπίσει. Να είστε καλά. Ο Θεός μαζί σας, 1000 χρόνια να αντέξει, μέχρι τη συντελείας του αιώνος να αντέξει η κατασκήνωση η Άγκυρα και να προσφέρει αυτούς τους γλυκυτάτους καρπούς. Και να ξέρετε, πίσω από κάθε δάκρυ, από κάθε συμφορά, ο Θεός δίνει την Ανάσταση και τη χαρά και καρπούς εκατονταπλασίωνας. Ο Θεός μαζί σας.